Καλώς ήρθατε guys, καλώς ήρθατε στο The Nightmare Guys και σήμερα θα κάνουμε το πρώτο μας βίντεο στο κανάλι αυτό. Σε αυτό το κανάλι συμμετέχουν 3 μέλη. Εγώ, ο Μάικ πες γεια. Γεια σε όλους. Που είναι και αυτός ένα μέλος και είναι και ένα άλλο παιδί που το λένε Αλέξανδρο. Σήμερα με τον Μιχάλη, αλλιώς το Μάικ, θα παίξουμε Free Fire Battle Royale. Είσαι έτοιμος, Μάικ? Ναι, πάμε. Επίσης, όταν δείτε όλο το βίντεο, αν σας άρεσε το βίντεο όταν το τελειώσουμε, κάντε ένα like και ένα subscribe και πείτε μας τη γνώμη σας κάτω στα comments, μας ενδιαφέρουν. Ωραία, ο Μιχάλης δεν παίζει Free Fire πολύ, αλλά του είπα ότι είναι καλή ιδέα για το κανάλι. Ωραία, Μιχάλη, πέσε μαζί μου, οκ? Ωραία, θα πέσεις έτσι καλώς μαζί μου, οπότε. Ο Μιχάλης είναι Bro Zena, δεν παίζει καθόλου Free Fire. Αλλά ξέρει να παίζει, ναι. Μιχάλη, δεν χρειάζεται να πάμε μαζί. Μπορείς να φύγεις. Και εγώ να είμαι γύρω-γύρω. Για να μπορούμε να πάρουμε και δύο όπλα από διαφορετικά. Πρώτη φορά παίζω Free Fire από το PC. Ναι, εγώ η αλήθεια είναι πως παίζω από το κινητό επειδή υπήρχε ένα πρόβλημα με το recording. Αν θα κάνω τώρα βίντεο από το PC. Ωραία, βρήκα gun. Νομίζω θα είναι μόνο bots, οπότε τσίλαρε. Όλα οκ. Είναι το πρώτο σου match από αυτό το account? Όχι. Τότε πώς είσαι Bro Zena? Γιατί έπαιζα με τον Αλέξανδρο παλιά. Ναι, είναι το τρίτο μέλος. Ο Αλέξανδρος. Βρήκα άτομο. Τον έχεις, είναι εύκολα όλα. Χρειάζομαι help. Δεν μπορείς να το κάνεις όντως τώρα? Έχει όπλο και τρέχει. Να. Down. Δεν πρέπει να το κυνηγάω. Down. Μιχάλη, και ξέρεις γιατί τους κυνηγάς? Γιατί είναι bots. Κάποιοι ή όλοι? Όλοι είναι bots, νομίζω. Γιατί παίζουμε Battle Royale. Ήθελα να μου κλέψει και το AK ο βλάκας. AK-47. Ένα από τα πολύ καλά όπλα του Free Fire. Πού είναι? Ένα. Έχεις όπλα? Έχω 2 AK. Oh, damn. That's a good, bro. Εκεί που είσαι, πρόσεχε. Επίσης έχει έρθει ένα update που είναι πραγματικά πολύ καλό. Dead. Τι είναι αυτό το πράγμα εδώ? Δεν ξέρω. Κάτι έχω μάθει από τη νέα σεζόν, αλλά όχι και πολλά. Oh my. Έχει βρει τέτοιο. Πώς το λένε? Shotgun. Όλα οκ. Ναι, είναι και αυτά τα κουτιά. Α, αυτά ξέρασα τα κουτιά. Έχουν κάτι πράγματα. Ωραία, Μάικ, πάμε να φύγουμε από εδώ.
Αν ξέρεις να παίζεις τέτοια games όπως είπες, λογικά θα μπορείς να παίξεις και ένα V1 ή 2v2 με άλλα άτομα, έτσι. Ναι, ξέρω. Οκ. Θα παίξουμε Lone Wolf ή αλλιώς 2v2. Οκ, αυτό το όπλο δεν θα το αφήσω με τίποτα. Μ' αρέσει αυτό το όπλο. Ας ελπίσω να ανεβείς λίγο bronze. Θα πας bronze 2. Δεν θέλω καν να παίζω game τέτοιο. Τα παίζει όμως. Για το κανάλι. Ποιο πυροβολάς? Ναι. Τότε γιατί άκουσα πυροβολισμούς? Δεν χρειάζεσαι. Κατά λάθος. Και εσύ που το ξέρεις? Το ξέρω. Από πού? Από εμένα. Το ξέρεις ότι κάνουμε βίντεο, Ναι. Και τι με ακολουθάς? Που είμαστε μαζί σε μπαταρία κάπως. Ναι, αλλά είναι άλλα boss, δεν νομίζω να πεθάνεις. Οκ, πάω στην άλλη μεριά. Όχι στην άλλη μεριά, γιατί εσύ μπορεί όντως να πεθάνεις. Εγώ, να πεθάνω. Μπρο, το ξέρω ότι είμαι καλύτερος από εσένα στο Fire. Δεν μπορώ να πάω έτσι. Όπα. Όχι. Θέλω να πάρω αμάξι. Enemy spotted. Το όνομά σου είναι για τον... Δεν θα το πω. Δεν τα φτιάχνω εγώ. Άστα, φύγε. Το αγαπημένο μου όπλο πήρες. Αυτό το αγαπημένο σου όπλο, ρε, πας καλά. Για το σνάιπερ. Μπρο, εγώ θέλω σνάιπερ 5 φορές πιο πολύ από αυτό. Σκάει καλό damage αυτό. Τι κάνεις? Πάμε αμάξι. Οκ, πήγαινε στον κύκλο να πεθάνεις. Όχι, όχι. Μου πατήσει. Και να μου πατήσει δεν θα πεθάνω αφού είμαστε, ας πούμε, friends στο Battle Royale. Όλα καλά εκεί. Ναι. Βλέπω εκεί πέρα. Οπα, αγαπημένο μου σνάιπερ. Βρήκε σνάιπερ. Όχι και σνάιπερ όμως μοιάζει. Επίσης, συγγνώμη που δεν μιλάμε πολύ, αλλά ναι. Προσπαθούμε να κάνουμε focus. Θα μιλάμε πιο πολλά στα 1v1. Επειδή δεν χρειάζεται να κάνω και τόσο focus. Δηλαδή, Σε Battle Royale δεν μιλάω ποτέ με κάποιον. oh, Μιτζι, bro. Χάλι, θες να δεις τι βρήκα? Βρήκα σνάιπερ. Τι κάνεις, ρε? Τι κάνεις, ρε? Δεν μπορείς να με σκοτώσεις. Άλλα 5 άτομα, γιατί αν υπολογίσεις ότι είμαστε ντουο εμείς. Ωραία, πάμε 2v2. Αυτό σημαίνει ότι ένα άτομο είναι μόνο του. Λογικά. Έχω
Εγώ σκότωσα έναν, δεν ξέρω αν έχει παίκτη. Εγώ έχω 6 kills. Έχω 5. Εγώ μια φορά είχα κάνει 32 kills σε B-Ranked. Δεν με νοιάζει. Με νοιάζει εμένα και τους fans όμως. Εντάξει. Είδες. Τι κάνεις εκεί πέρα? Τίποτα. Θα πάνε κάτι σναϊπεργίες από εδώ. Όχι. Πού? Από πίσω. Πού είναι ρε? Α, το όχι. Είτε πού. Όχι. Έπανες. Υπάρχουν κανονικοί players εδώ. Μάικ, κάνε με revive. Όχι, όχι, όχι. Κάνε με revive. Δεν μπορώ, από εκεί είναι άλλο άτομα. Μας φάγανε. Το τελευταίο ντου μας έφαγε. Πάμε 2v2. Ναι, guys, είχαμε μια μικρή αποτυχία στα Battle Royale. Όμως σας υπόσχομαι ότι στο επόμενο θα νικήσουμε. 2v2. Όχι, δεν τι λες. Στο επόμενο Battle Royale. Όχι. Όχι, δεν θα παίξουμε τώρα άλλο Battle Royale, θα παίξουμε 2v2. 2v2. Δεν μπορώ. Μιχάλη σε low level, δεν μπορούμε να παίξουμε 2v2. Μαλά. Οπότε αναγκαστικά πρέπει να πάμε άλλο ένα Battle Royale. Ωραία, guys, σας υπόσχομαι ότι αυτό θα το νικήσουμε. Γιατί υπάρχουν pro players ενώ εσύ σε low level? Ναι, μένω εγώ με ψηλό level, αλλά εσύ. Ναι, δεν βγάζει. Δηλαδή, αν ήσουν μόνος σου. Θα τους πάσω, ναι. Armor Crate, δεν ξέρω τι είναι αυτό, αλλά εντάξει. Ωραία. Jump Master. Ναι, δεν πάω μαζί σου. Θα πας. Δεν ξέρεις καν που θα πας, Μάικ. Ξέρω. Δεν παίζει Free Fire, παιδιά. Καλά, Μάικ. Bye bye. Όχι, πήγαινε, θα σε βρω εγώ. Πήγαινε. Δεν θα πεθάνω αυτή τη φορά. Εδώ παίρνω το γαμμένο μου μέρος, γιατί θα μάθεις. Γιατί βρίσκω σνάιπερ πολύ γρήγορα εδώ. Κάθε φορά που προσγειώνω εδώ πέρα, μαλάκα βρίσκω σνάιπερ. Εγώ βρίσκω άτομο. Και πού είναι? Πίσω μου. Δεν το βλέπω. Οκ. Δεν ξέρω ποιο είναι, όμως είναι χάλια. Το πιο το AK-47. Όχι από το που βρήκα. Γιατί αν λέγει το AK-47 κάτι, Μιχάλη, bye bye. Ναι, όχι, είπες bye bye, δεν θα έπαιζα άλλο. Α! Έφαγα full damage. Εντάξει, συμβαίνουν και αυτά. Θα πεις τώρα, τι πήγες να κάνεις και φάγεις τα μούτρα σου? Πήγα να κάνω αυτό το πράγμα που σε πηγαίνει από εκεί πέρα εκεί. Βρήκα σαν σνάιπερ κάτι. Με αφήνεις να ρίξω μια ματιά. Εδώ πέρα δεν ήταν άτομο. Εδώ πέρα δεν υπήρχε ένα άτομο. Πάνω είναι όλοι. Ναι, πάνω είναι.
Τα AIs είναι χαζά. Αλλιώς μπουτάκια, όπως τα λένε οι gamers. Triple kill. Quadra kill. Μα και εσύ που είσαι? Ίσως κάπου. Οκ, εγώ πάω κάπου αλλού. Δεν θα σου πω να με ακολουθήσεις αν θες, έλα. Το αγαπημένο μου όπλο. Ποιο είναι? Οκ, είμαι άτυχος. Λοιπόν, θα κάνω λίγο revive. Θέλω να πάω με αυτό το κολόσκινο γιατί βλέπετε μια Arsenal. Εκεί πέρα θέλω να πάω. Μας και βρω κανένα σνάιπερ. Εντάξει, μπρο, δεν πάει άλλο, είμαι άτυχος. Ρε, την ώρα που το πατάω δεν γίνεται. Και εσύ έπεσες. Ναι. Τώρα με εσύ με αντιγράφεις ή έπεσες κατά λάθος? Λάθος. Να, αυτή η μαλακή εδώ. Επιτέλους. Σίγια. Δεν με περιμένεις. Όχι. Emotional damage. Γιατί έπεσες, ρε? Λάθος. Ναι. Άνοιξε. Ναι. Για να δούμε τι υπάρχει. Πλάσμα. Καλό όπλο αυτό. Όχι. Πίσω. Έπεσες ή σε έριξαν? Έπαιξα. Να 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 να. Σαν να τραγουδάς. Οκ, εντάξει. Δεν βαριέμαι. Ποιος δεν βαριέται. Οι φάνς που μας βλέπουνε. Μπορεί και αυτοί να βαριούνται. Όχι. Και άλλοι. Έπεσες κάτω, ρε. Πάλι καλά που δεν κάνεις εσύ το recording, αλλιώς θα είχαμε γίνει ρεζίλι. Unstoppable. Μπορεί και να δεν με σκότωσαν. Δεν σε σκότωσαν. Σκοτώνεις τον εαυτό σου. Ποιο είναι αυτό μου. Τι έχουμε πει για τα νεύρα. Κι άλλοι Arsenal. Θα μου αφήσεις κάτι. Ναι, Τόσο θέλω να σπρίσω τώρα. δεν μπορείς να προλάβεις εμένα. Γκρόζα. Το κρατάω. Άφησε κάτι σε μένα. Σνάιπερ! Το γκρόζα το άφησα πάλι. Βρήκα σνάιπερ και το ΜΙΣ-10, μπρο. Νομίζω λέγεται έτσι. Δεν ξέρω, μη με κράξετε. Δεν έχω μάθει και όλα τα guns. Βρίστε το. Οπότε και μάσκα. Γιατί δεν πάμε με αμάξι. Ουί. Όχι, όχι. Μάικ, όχι. Ουί. Τι κάνεις. Δεδομένε, τι κάνεις. Bye bye. Όχι. Όχι. Δεν το εννοούσα. Εντάξει, έχω άλλο ένα. Ναι, γι' αυτό το έκαψα. Γιατί υπήρχε κι άλλο. Ποιος, εσύ μου έκλεψες το kill. Εσύ δεν θα ξανακλέψεις kill. Άξιμε, εδώ είτε στο Arsenal.
Ποιο Arsenal? Rampage. Για να είναι ανοιγμένο, ναι, το έχω δει. Killing spree. Killing spree. Μποτάκια, δεν με έχετε. Ω, κατάνα. Γιατί κάνω έτσι? Επειδή κατάνα είναι ταγμένο μου όπλα. Μπορώ να κρατάω έτσι weapons. Κοίτα. Killing spree. Έχω ρίξει κάτι χέντες. Άστα να πάνε. Γιατί μπορώ. Τι μπορείς? Έχει το hand cook. Μόνο που δεν το έχεις μόνο εσύ. Θα γίνουμε Spider-Mans. Δεν είμαι άλλο Spider-Man. Γιατί έχασες όλα τα hand cooks. Ναι. Μπρε. Πότε πρόλαβες? Πριν ώρα. Οκ, Μάικ. Αγόριος. Bye bye. Δεν να πίσω πάμε. Αφού έρχεται κύκλος. Αν θες να πεθάνεις, πέθανε. Δεν θα με ενδιαφέρει. Αεροπλάνο πέταξε κουτί. Επειδή είμαι Spiderman. Μήπως αυτό φάνε τελευταίο πάτερ λόγια. Ναι, παιδιά, λέει βλακίες για να με προκαλέσει. Προσπαθεί να με νευριάσει. Δεν προσπαθώ. Και τι κάνεις? Να παίξω άλλο Game Fake. Όχι, όχι. Πώς έφαγες fall damage? Από τι πέθανες? Έλα κάτω. Έλα σκυλάκι. Θα σε πιάσω. Δεν φαίνεται. Εγώ σε έσωσα όμως. Δεν έχω... Ναι, δεν έχω σίγουρα medkits. Όχι, όντως δεν έχω medkits. Δεν ξέρω από πού τα έχω. Wipeout. Wipeout. Ρε, τι έχονται και προκαλούν τα νουμπάκια, αφού ξέρω θα πεθάνουνε. Wipeout. Ποιος πυροβολάει? Πίσω σου. Κάτσε, είναι 5 άτομα εδώ. Όχι. Ποιος, Τι γίνεται εδώ? Σκότωσα. Μέτσι, Killing spree. Ποιος είναι και πού πυροβολάει? Αϊ. Wipeout. Να δείξω σκέτσο, αλλά ναι. Έφυγα λίγο μακριά. Γεια σας. Wipeout. Wipe out. Πρέπει να ανοίξω τη σφαίρα που να είναι, επειδή ο Μιχάλης προλάβει να πάρει το kill. Τι κάνεις ρε? Πυροβολάω. Οκ. Τι. Ξέρω εγώ, είδα πυροβολισμούς. Έρχομαι. Κουράγιο. Γεια σου φίλε. Καλή με παράδεισο. Wipeout. Oh shit. Σπούντερμαν. Θα γίνω Σπούντερμαν. Πίντερμαν η χρήστη. Σπούντερμαν. Θα γίνω. Γεια σας. Αυτή δεν έχει κάνει το crab hook. Εγώ το έχω. Bye bye. Πρώτον και εγώ το έχω. Δεύτερον, δεν έχεις κάνει σφαίρες, είπες. Αυτό το Έχω. μαλ. Αυτή τη μαλακία.
Έχω σπέσεις. Έχω την κοινοποίηση από το TikTok. Τώρα που κάνω βίντεο, πρέπει να κάνω και σίγαση. Ξέχασα να κάνω σίγαση, η αλήθεια είναι. Είναι ενοχλητικά τα μηνύματα όταν κάνεις βίντεο. Όπα. Λαχείο. Πάνω το όλα από πάνω. Killing Έγινα λίγο spree. σπαστικός και αφού ήταν κάτω την έριξα με το σνάιπερ. Εσείς που βλέπετε το βίντεο καταλάβατε τι εννοώ. Από πού να έχονται 5 σφαίρες. Δεν θα με σκοτώσεις. Το πήραμε. Μπούλια. Αφού εγώ το είπα, θα πάρουμε τον μπούλια. I stand as a guardian against chaos. Λοιπόν, guys, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like και ένα subscribe. Και πείτε μας τη γνώμη σας κάτω στα comments αν θέλετε. Αυτά για σήμερα. Τα λέμε μια άλλη μέρα. Bye από εμάς.